τοποθετημένα στρατηγικά σε απομακρυσμένες βουνοκορφές σε όλο τον πλανήτη μας. Τα όργανα αυτά συλλέγουν όσο το δυνατόν περισσότερο φως σε μια προσπάθεια να διεισδύσουν όλο και πιο βαθιά στο σύμπαν. Βρίσκονται συνήθως μακριά από τις αστικές περιοχές για να αποφεύγουν τη φωτορρύπανση από τις πόλεις, η οποία εμποδίζει τις αστρονομικές παρατηρήσεις. Επιπρόσθετα, στα μεγάλα υψόμετρα πάνω στα βουνά, όπου συνήθως χτίζονται, η ατμόσφαιρα είναι πολύ πιο διαφανής και σταθερή. Τις τελευταίες δεκαετίες, οι επιστήμονες κατάφεραν να στείλουν στο διάστημα μεγάλα οπτικά τηλεσκόπια, που χωρίς την παρέμβαση των στρωμάτων της ατμόσφαιρας της Γης είναι ικανά να συλλάβουν ακόμα και το πιο αχνό φως που έρχεται από τα μακρινά αστρονομικά αντικείμενα. Αλλά το φως που λαμβάνουμε από το σύμπαν δεν είναι μόνο το ορατό φως που μπορούν να ανιχνεύσουν τα μάτια και τα οπτικά τηλεσκόπια μας. Το φως εκπέμπεται από αστρονομικές πηγές σε όλα τα μήκη κύματα και έτσι τα ανθρώπινα όντα έχουν κατασκευάσει τηλεσκόπια ικανά να ανιχνεύουν φως σε όλες τις συχνότητες του ηλεκτρομαγνητικού φάσματος. Για παράδειγμα, τα χιλιοστομετρικά μήκη κύματος και τα ραδιοκύματα παρατηρούνται με γιγάντια παραβολικά τηλεσκόπια ή στις στοιχείες κεραιών από το έδαφος. Αυτά τα όργανα μπορούν να παρατηρούν τον ουρανό 24 ώρες την ημέρα, ανεξάρτητα από τις ατμοσφαιρικές συνθήκες. Το πιο εξελιγμένο τηλεσκόπιο αυτού του τύπου είναι το ALMA, το οποίο βρίσκεται σε ένα οροπέδιο μεγάλου υψομέτρου στην